Στήριξη στην Ελλάδα με το μήνυμα ότι είναι και θα πρέπει να παραμείνει στο ευρώ, προσέφερε ο Γάλλος πρόεδρος Φρανσουά Ολάν κατόπιν της συνάντησής του με τον Αντώνη Σαμαρά στο Παρίσι, παραπέμποντας αποφάσεις σχετικά με το ελληνικό ζήτημα στην επόμενη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αφού θα έχει προηγηθεί η έκθεση της Τρόικας και θα επιβεβαιώνει ότι εκπληρώνονται οι δεσμεύσεις της Ελλάδας. Χρειαζόμαστε ανάπτυξη, επανέλαβε ο Αντώνης Σαμαράς, τονίζοντας ότι η ανάκαμψη είναι προϋπόθεση για την υπέρβαση της κρίσης. Ο πρόεδρος Γαλλικής Δημοκρατίας υπογράμμισε κατόπιν της συνάντησης που ξεπέρασε τη μία ώρα στο Μέγαρο των Ηλυσίων ότι θα πρέπει να σιγουρευτούν άπαντες πως δεν θα χρειαστεί να τεθεί ποτέ ξανά το ερώτημα αν η Ελλάδα θα παραμείνει στη ζώνη του ενιαίου νομίσματος. Ως προς την πολιτική του ουσία, οι δηλώσεις του Φρανσουά Ολάν, αν και σαφώς πιο θερμές, ήταν ευθυγραμμισμένες με εκείνες της Άγγελα Μέρκελ, με τον Γάλλο πρόεδρο να θέτει ως βάση αποφάσεων την έκθεση της Τρόικας, σημειώνοντας πως εφόσον επιβεβαιώνεται ότι η Ελλάδα εκπληρώνει τις οικονομικές και νομοθετικές υποχρεώσεις της, η Ευρώπη θα πρέπει να κάνει αυτό που οφείλει να κάνει. Et fait valoir que dans un moment où il faut encore prendre des engagements, nous devons être conscients de tout ce qui a été déjà fait. Et en même temps, nous devons faire en sorte que la question de la Grèce dans la zone euro ne se pose plus. Parce que pour moi, elle ne se pose pas. La Grèce est dans la zone euro. Et la Grèce doit rester dans la zone euro. Ensuite, elle doit faire la démonstration encore de la crédibilité de son programme et de la volonté de ses dirigeants d'aller jusqu'au bout, tout en faisant en sorte que ce soit supportable pour la population. Du côté européen, nous attendrons ce qu'on appelle le rapport de la Troïka, Banque centrale, Commission européenne, FMI, mais une fois ce rapport connu, une fois les engagements, qui ne sont pas d'ailleurs que des engagements financiers, mais aussi des réformes structurelles voulues par les Grecs, ratifiées par le Parlement, seront donc confirmées, alors l'Europe devra faire ce qu'elle doit. Κάποιοι ποντάρουν ότι η Ελλάδα δεν θα τα καταφέρει. Βρίσκομαι εδώ για να διαβεβαιώσω τον Γάλλο Πρόεδρο ότι η Ελλάδα είναι σήμερα αποφασισμένη να τα καταφέρει και θα τα καταφέρει. Να κάνει ό,τι χρειαστεί για να ξεπεραστεί η κρίση της, να παραμείνει, όπως είπε και ο Γάλλος Πρόεδρος, μέσα στην Ευρωζώνη και να ξαναπαίξει το ρόλο που της πρέπει στην ευρωπαϊκή ενοποίηση. Αλλά είμαστε βέβαιοι ότι μια τέτοια επιτυχία της Ελλάδας θα παίξει και έναν ευρύτερο ρόλο. Θα δείξει ότι η Ευρώπη μπορεί να ξεπερνά τα προβλήματά της και ενωμένη να προχωράει μπροστά. Μαζί με τον Γάλλο Πρόεδρο μοιραζόμαστε την πεποίθηση ότι η ανάκαμψη της οικονομίας είναι η προϋπόθεση για να πιάσουμε τους στόχους που έχει βάλει και η Ελλάδα και η Ευρώπη, που είναι η εξάλειψη των ελλημάτων, του χρέους, οι διαρθρωτικές αλλαγές, η ανάγκη δηλαδή να γίνουν οικονομίες πιο ανταγωνιστικές, οι αποκρατικοποιήσεις και η δικαιοσύνη. Και επιτρέψτε μου να πω ιδιαίτερα η φορολογική δικαιοσύνη. Αλλά για να πετύχουμε όλα αυτά, να μην ξεχνάμε την ανάπτυξη. Οι οικονομίες που αργοπεθαίνουν χωρίς ύφεση δεν εξηγένονται. Τελικά ισοπεδώνονται.